και ελάτε να τις δείτε. Ελάτε να τις δείτε, μη κάνετε η αγάπη της και μη τις ερηθείτε.
Αυτή ήταν και η εμφάνιση του Συλλόγου των Ολυμπητών η Δήμητρα στην Πάτμο, στο πρώτο φεστιβάλ παραδοσιακών χορών. Τον Μιχάλη Ζωγραφίδη στη Λύρα Τραγούδι, τον Μανώλη Μπαλασκά στο Λαούτο και τον Νίκο Κοντονικόλα στην Τζαμπούνα. Θα έχουμε την ευκαιρία και σε επόμενες εκπομπές μας να δούμε και άλλα χορευτικά σχήματα που εμφανίστηκαν στο φεστιβάλ της Πάτμο. Περνάμε σε διαφημίσεις και αμέσως μετά, όπως σας υποσχεθήκαμε, θα ανοίξουμε το φάκελο Υγεία. Και αυτό πολιτισμός είναι. Το να πας σε ένα μέρος και να μην έχεις γιατρούς, να εξυπηρετηθείς ή να βρίσκεσαι σε ένα μέρος χειμώνα, καιρό. Το καλοκαίρι κουτσά στραβά τα βολεύεις με τις συγκοινωνίες στα μικρά νησιά. Το καλοκαίρι, το χειμώνα τι γίνεται. Θα είναι κοντά μας ο κύριος Γιώργος Κασάρας, υποδιοικητής της Υγειονομικής Περιφέρειας Πειραιώς και Νήσων, ο κύριος Γεράσιμος Γιαννιώτης από το ΚΑΦ Καρόδου και ο κύριος Νίκος Φουτούλης, ο πρόεδρος του Συλλόγου Φαρμακοποιών Δωδεκανήσου. Αμέσως μετά τις διαφημίσεις. Κάπα Παλιούρης και η ΑΕ. Με 35χρονη πορεία στον εξοπλισμό ξενοδοχείων, εστιατορίων, μπαρ και καφέ. Η αξιόπιστη λύση στο καθημερινό σας πρόβλημα εξοπλισμού αλλά και αναλωσίμων στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Κάπα Παλιούρης και η ΑΕ, στη Λεωφόρο Καλιθέας Δρόθου. Τους είδες, είναι VIPs κι όμως τόσο προσιτοί, τους βρίσκεις παντού. Ξεκινούν από τη Ρόδο και πάνε παντού. Χυμώδης, δροσερή, ακαταμάχητη. ΒΑΠ, λεμονάδα, πορτοκαλάδα. Τα αναψυκτικά που έχουν μόνο φαν. ΒΑΠ, 42 χρόνια τώρα, η VIP των αναψυκτικών. Είναι τόσο ωραίο να ταξιδεύεις με Blue Star Ferries που δεν θες να κατέβεις. Blue Star Ferries. Κανείς δεν μας ταξιδεύει καλύτερα. Μοναδικά έργα τέχνης, υπέροχες χειροποίητες δημιουργίες από μάρμαρο και γρανίτη κοσμούν το χώρο σας προσδίδοντας την άριστη αισθητική και τη λειτουργικότητα. Τζάκια Τάσος Τζότζολης. Η παράδοση στην τέχνη του τζακιού αναβαθμίστηκε με ενεργειακά τζάκια βιεθανόλης για κάθε απέτηση και κάθε προσδοκία. Επισκεφτείτε μας στην έκθεσή μας και δείτε από κοντά την πλούσια συλλογή μας σε ενεργειακά τζάκια βιεθανόλης, γκαζιού, ηλεκτρικά, φουρνάκια, συσταριές, επενδύσεις και διακοσμητικά είδη στις πιο προσιτές τιμές. Τάσος Τζότζολης στα Κολύμπια Ρόδου. Τηλέφωνο και φάξ 22 410 56 317. Από το 1975 κοσμεί το χώρο σας. Μυστήριο είναι πόσο σε ξεσηκώνει. Μυστήριο είναι πόσο σε εξητάρει. Μυστήριο είναι πόσα πολλά κέρδη δίνει το Mystery Jackpot στα slot machines στο καζίνο της Ρόδου. Και τα μυστήρια περιμένουν να τα εξιχνιάσεις. Καζίνο Ρόδου και Mystery Jackpot.